Επιστρέψαμε με την τελευταία ενότητα του Classics in Praxis να δούμε στην πράξη πώς μπορούμε να κάνουμε τα κλασικά γράμματα πιο ενδιαφέροντα. Κοντά μας ο πρέσβης κύριος Μαλιάς, ο οποίος εδώ και πολλά χρόνια ασχολείται παράλληλα με όλες του τις άλλες δραστηριότητες με τη μελέτη της αρχαίας ελληνικής γραμματείας και με τη δημιουργία κλασικών λόγων, κλασικών γραμμάτων μέσω του λόγου. Κάνει εξαιρετική δουλειά, έχουμε όλοι διαβάσει τα άρθρα του, εργάζεται πονή, όπως τα λέμε στα αρχαία ελληνικά, κάνει εξαιρετικά πονήματα γύρω από την γλώσσα μας και είναι σήμερα εδώ για να μας μιλήσει στους Δελφούς, γιατί άλλο, για τα δελφικά παραγγέλματα και την χρησιμότητά τους στο σήμερα, την ουσιαστική τους χρησιμότητα στο σήμερα, το πώς τα χρησιμοποιούμε δηλαδή στην πράξη. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρέσβη. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Μανολίδου, γιατί για αυτή την πολύ τιμητική εισαγωγή. Όταν η Ύβρις απειλεί το δημόσιο λόγο εν οίκο, εν δήμο και ανά την οικουμένη, τότε οι Δελφοί παρέχουν το ασφαλές καταφύγιο. Είμαι ευγνώμων και εγώ στο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, διότι αναζητώ στον πνευματικό αυτό χώρο τα στοιχεία της ισορροπίας, του μέτρου και της αρμονίας που δυστυχώς σήμερα απουσιάζουν. Ούτε φιλόλογος, φιλών λόγους και σπουδάζων περιπαιδείαν κατά το φρύχο είμαι, ούτε φιλόσοφος, ούτε καν κλασικιστής. Τα τελευταία χρόνια όμως ως Ιωνή Παρίσακτος μετέχω της ενότητας των κλασικών εδώ. Αισθάνομαι ότι εδώ κυρίως έχω κάτι να ακούσω, κάτι να πω, κυρίως όμως να διδαχθώ. Έχοντας εργαστεί επί 8 χρόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες, παρατήρησα πόσο η κλασική παιδεία, η κλασική συγγραφή επηρεάζουν τις σημερινές σχολές αμερικανικής σκέψης και πολιτικής. Δεν μιλάω δηλαδή ούτε για τα ομοσπονδιακά κείμενα, ούτε για τους πατέρες της Αμερικανικής Ανεξαρτησίας. Σήμερα, μια κυρίαρχη σχολή ηγεμονικής στρατηγικής που επέρεται, θεωρεί ότι εμπνέεται από τις δημιουργίες του Θουκυδίδη, επηρέασε πολύ κρίσιμες αποφάσεις. Στις αρχές αυτού του αιώνα άφησε το πανίσχυρο μεν, αμφιλεγόμενο όμως θα μπορούσα να πω, αποτύπωμά της. Η σχολή των νεοσυντηρητικών στις Ηνωμένες Πολιτείες και από πανεπιστημιακού και πολιτικού άμβονα κύριοι Κέστης έχουν καταγραφεί στη σύγχρονη αμερικανική ιστορία ως η ομάδα των Βούλκανς, η ύφεστη. Εμείς όμως, αξιότιμε κύριε Υπουργέ, είμαστε σήμερα εδώ στους Δελφούς και αναζητούμε τον Δελφικό Απόλλωνα. Βέβαιον είναι ότι δεν υπάρχει ούτε βίβλος των Δελφών, ούτε οι 10 εντολές. Εδώ όμως τον αενάως ιερό αυτό χώρο και ελπίζω και εύχομαι να μην θεωρηθώ ιερόσυλος, όπου κυριάρχησε η κλασική θρησκεία των Δελφών, γνώρισε αυτός ο χώρος μια άνευ προηγουμένου ιστορικών διαστάσεων δύναμη επιρροής. Τα λεγόμενα δελφικά προστάγματα ή παραγγέλματα ή εντολές που αποδίδονται κυρίως στους 7 σοφούς της αρχαιότητας, Delphic Maxims αγγλιστή, Commandement ou Ordre de Delph γαλλιστή, είναι γραμμένα στον ιερό χώρο, στον ναό του Απόλλωνος, και θα μπορούσαν σήμερα να αποτελέσουν έναν επίκαιρο κώδικα συμπεριφοράς. Ας το πούμε τον κώδικα των Δελφών, εν οίκο, εν δήμο και ανά την οικουμένη. Η παγκόσμια ισορροπία και η μεταπολεμική αρχιτεκτονική έχουν κλονιστεί. Αυτό το λένε όλοι οι ρήτορες, όλοι οι συγγητές, όλοι οι ομιλητές από την πρώτη ημέρα του φόρουμ. Επίσης, η εντός, η εν οίκο και εν δήμο συμπεριφορά στερείται του μέτρου στη χώρα που το γέννησε. Παν μέτρων άριστον. Στόχος μου λοιπόν στα λίγα λεπτά που απομένουν δεν είναι η ανάλυση των δελφικών προσταγμάτων, ούτε η φιλολογική ή η φιλοσοφική τους ερμηνεία. Μπορώ να κάνω και προσπαθώ να επιχειρήσω κάτι πιο απλό και πιο βατό για μένα, να αναδείξω την αξία, τη σημασία της σημερινής τους εφαρμογής. Ποιος είναι
ποιος θα έπρεπε να είναι σήμερα αυτός ο κώδικας συμπεριφοράς, ο κώδικας των Δελφών. Ενίκο, διαβάζω πρώτα στην καθαρεύουσα και έχω δίπλα τη μετάφραση στην ελληνική. Ελπίζω από του χρόνου να μην χρειαζόμαστε καν να και εγώ το ελπίζω. Την μετάφραση στην ελληνική. Η κοινή, στην δημοτική. Γονείς εδού, σεβάσου τους γονείς σου. Εστίαν τίμα, τίμα το σπίτι σου. Παιδείας αντέχου, άντεχε την εκπαιδευτική δυσκολία. Να ζηλεύεις την σοφία. Υιούς πέδευε, εκπαίδευε τα παιδιά σου. Σοφής χρό, συμβουλεύσου τους σοφούς. Αυτό απευθύνεται σε όλους μας και κυρίως αυτούς που έχουν κρίσιμες θέσεις ευθύνης. Ευγνώμων γίνου, να είσαι ευγνώμων. Γύρας προσδέχου, αποδέξου τα γυρατιά. Πρεσβύτερον εδού, σεβασμό προς τους μεγάλους. Ιδέ μεγάλη, νεότερον δίδασκε. Δίδασκε τους νεότερους. Εν δήμο, γνώθησε αυτόν, να ξέρεις τον εαυτό σου. Νόμο πίθου, πειθάρχησε στους νόμους της πολιτείας. Ιτό υπέρ δικαίου, δέξου την ήττα από το δίκαιο. Ψέγε μηδένα, κανένα μην κατηγορείς άδικα. Έφημος ίστι, να έχεις καλή φήμη. Μηδέν άγαν, να τηρείς το μέτρο. Χρόνου φίδου, μη σπαταλάς αδίκως το χρόνο σου. Υφορώ μηδένα, μην υποτιμάς κανένα. Αυτό βέβαια ισχύει επίσης στις διακρατικές σχέσεις. Δικαίως κτώ, να κατέχεις κατά δίκαιο, σύμφωνα με το δίκαιο. Πλούτη δικαίως, πλούτιζε κατά το δίκαιο. Όνειρος, όνειδος, έχθερε. Να απεχθάνεσαι την τροπή, το όνειδος. Κρίνε δίκαια, κρίνε κατά τρόπο δίκαια. Ενίκο, ενδύμο. Θεωρώ επίσης ως διπλωμάτης ότι τα ακόλουθα προστάγματα είναι αναγκαία, απαραίτητα, θεμελιώδη για την άσκηση εξωτερικής πολιτικής και για τη στρατηγική εθνικής ασφάλειας. Το συμφέρον θυρώ, να επιδιώκεις το συμφέρον σου. Εχθρούς αμήνου, να αμήνεσαι κατά των εχθρών. Θνίσκε υπέρ πατρίδος. Είναι κατανοητόν από όλους για όλους. Ήδη αφύλατε, προστάτευε όσα σου ανήκουν και έχουμε κάθε λόγο να το πράττουμε. Αλωτρίων απέχου, μην επιθυμείς τα αλώτρια. Απευθύνεται στον γείτονά μας την Τουρκία. Οικέτας εδού, να σέβεσαι εκείνους που προσέρχονται ως οικέτες. Ο μέλης δώσ, ό,τι σχεδιάζεις κάντο. Κριτήν γνώθη, γνώριζε αυτόν που σε κρίνει. Στις Βρυξέλλες, στον ΟΗΕ, στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Εγγύην φεύγειν, να αποφεύγεις τις δεσμεύσεις και προσθέτω ειδικώς, ιδιαίτερα τις μονομερείς. Έριν μίσιν, να μισείς τις έριδες. Βίας μη έχου, μη χρησιμοποιείς βία. Χάρτης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Άρητον κρύπτε. Αυτό αφορά κατεξοχήν τους Έλληνες, αγαπητέ κύριε Αντιπρόεδρε της Ακαδημίας Εθνών. Να μάθεις να κρύβεις τα μυστικά. Κρύβετε τα απόρριτα. Επιρώμην μη καυχώ. Μην καυχέσαι αλαζονικά επειδή είσαι ισχυρός και δυνατός. Κινδύνευε φρονίμως. Ριψοκινδύνευε, αλλά με φρόνηση και σύνδεση. Κυρίες και κύριοι, αγαπητή κυρία Μανωλίδου, το χάος στην ευρωπαϊκή αλλά και στην διεθνή σκηνή, η ανατροπή των δεδομένων και των σταθερών πάνω στις οποίες οικοδομήθηκε ο μεταπολεμικός κόσμος, μας υποχρεώνει σήμερα να επιστρέψουμε στα δελφικά παραγγέλματα, στον κώδικα των Δελφών, The Delphi Code. Ο μύστης των Δελφών, ο Άγγελος Σικελιανός, στο εμβληματικό του ποίημα, αυτό το συνεγερτικό ποίημα, το πνευματικό εμβατήριο, γραμμένο το 1945 με την πτώση του ναζισμού, αντέταξε με πολύ καθαρή σκηνή, όταν είπε να σηκώσουμε τον ήλιο στον κόσμο, στην Ελλάδα, και επίσης να βοηθήσουμε όλοι να ξεκολλήσει το άρμα που μετέφερε τον ήλιο, που ήταν κολλημένο στο λάσπη και στο αίμα,
τι ήθελε να κάνει. Αντέταξε τον ήλιο, το φως στο σκότος. Αυτή την αντιπαράθεση φωτός-σκότους να έχουμε κατά νου και σήμερα. Η απειλητική ύβρις με ύψινο κεφαλαίο, και κλείνω όπως άρχισα, που καθημερινά μπροστά μας συναντάμε, η περιθωριοποίηση των πανανθρώπινων αξιών και το σκοτάδι που έχει επιβληθεί με την απάνθρωπη ομή χρήση βίας σήμερα στην Ουκρανία, παλιότερα στην Κύπρο και αλλού, επιβάλλουν την πνευματική μας αφύπνιση. Το paradigm shift σήμερα είναι επιστροφή στο μήνυμα των Δελφών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που με την ομιλία σας αναδείξατε την επικαιρότητα των δελφικών παραγγελμάτων και γενικότερα των κλασικών γραμμάτων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρη ημίν έχομεν πλήστην. Υγιένετε πάντες.